Ήρθα και αυτή την εβδομάδα για να σας εξεπλήξω, να πούμε, να γουστάρετε, να κάνουμε μια παραδοσιακή συνταγή. Αγαπημένοι μου φίλοι και αγαπημένη μου Ελένη, θα κάνουμε τραβηχτές πίτες μάνης. Ένα παραδοσιακό φαγητό, ένα φαγητό πάρα πολύ γρήγορο, με πολύ λίγα υλικά. Η συγκεκριμένη συνταγή συνηθίζεται να σερβίρεται έτσι ακριβώς, δηλαδή με σουβλάκι χοιρινό και ένα κομμάτι γραβιέρα. Δηλαδή, αν πάτε στη Μάνη, έτσι θα το δοκιμάσετε. Ναι. Ναι. Βέβαια, μπορείτε να το δοκιμάσετε και με φέτα και με μέλι και λίγο μαύρο σουσάμι. Δηλαδή, αν δεν του βάλεις το σουβλάκι, αυτή η πίτα έχει κάτι μέσα? Όχι, είναι ένα απλό ζυμαράκι. Πες το μου έτσι να το καταλάβω. Βέβαια, πάντα θέλει το συνοδευτικό. Βέβαια, εμείς έχουμε και χειροποίητα, να πούμε, αλλαντικά που σου αρέσαν. Εμένα, εγώ μπήκα μέσα σήμερα και του λέω: εσύ φανταζόμουν ότι θα έχεις ξεκινήσει ήδη τη μαγειρική. Θέλω κάτι να βάλω στο στοματάκι μου. Και μου λέει: περίμενε. Και αρχίζει και μου ανήκει. Ήλιε μου άντρα και αγέρα μου. Λοιπόν, και μου ανήκει κάτι συσκευασίες αχτύπητες. Και του λέω: τι να φέρε, παιδάκι μου, δεν τα ξέρω. Έφαγα κάτι σαλάμια, εγώ θα τα πω όλα σαλάμια, τα λέω μοναδικά. Ναι, χειροποίητα, ναι. Τι ήταν αυτά, βρε? Είναι χειροποίητα σαλάμια, μου τα έδωσε ο φίλος μου Μπούμπας. Έχει Μπούμπας, το κρεοπολείο. Να πούμε τα φιλιά μου στα Μελίσια. Αν θέλετε για αλλαντικό σοβαρό. Πώς είπες το όνομα? Μπούμπας. Και τα φτιάχνει αυτός αυτά τα σαλάμια. Όχι, πώς λέγονται, μωρέ? Αλλαντικά. Μωρέ, που είναι μέσα στο. Προσούτο, μπέικον. Παναγία μου, που τα βάζουμε στις κλειστές συσκευασίες, πώς λέγονται αυτά? Τα συσκευασμένα. Βγάλε μωρέ μια συσκευασία να συνεννοηθούμε. Δεν έχω, τι στα βάλε όλα για πάρτι σου να πούμε. Στα βάλε εδώ πέρα για να φας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τα πράγματα. Είναι πάρα πολύ εύκολα και απλά. Αγαπημένοι μου φίλοι, γελάμε γιατί το φαγητό αυτό είναι. Είναι διασκέδαση, βάλτε και μαρινέλα να πούμε που γουστάρω εγώ και την έχω ακούσει με την Ατάσα μαζί και είχαν τριχιάσει. Αλήθεια σου δεν λέω. υπήρχε. Τέλος πάντων. Αφού τη είπαμε όλη την είδα, τη λέω: τι έγινε, ξένας μίξαν τα ειδόνια. Μου λέει: αχ, ωραίος τίτλος, να το βγάλουμε έτσι, λες, για τη συναυλία. Ορίστε. Λέω: έτσι που μας το κάνετε ανά δεκαετία μία. Έχουν φωνάρες και οι δύο. Λοιπόν, ξεκινάμε, αγαπημένοι μου φίλοι, με το ζυμάρι. Μην τρομάζετε που εγώ χρησιμοποιώ κουζονομηχανή και με το χέρι γίνεται μια χαρά. Αυτό το ζυμάρι είναι πάρα πολύ μαλακό. Ξεκινάω και ρίχνω πρώτα απ' όλα νεράκι. Δεν θα βάλω πολύ ζεστό νερό. Έξω έχει 35 βαθμούς Κελσίου. Δεν θέλουμε να είναι καυτό το νερό, μην καεί η μαγιά μας. Οπότε το θέλουμε χλιαρό ή ακόμα και από τη βρύση κατευθείαν. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Συνεχίζοντας, ρίχνουμε μαγιά ξηρή μέσα και φυσικά την τροφή της μαγιάς που έχουμε ξαναπεί, που είναι η ζάχαρη. Λοιπόν, προσθέτουμε μέσα και ζάχαρη και φυσικά το αλάτι μας. Μην φοβάστε που βάζω αλάτι μαζί με μαγιά, γιατί πολλοί θα πούνε εσύ την καίει. Ναι. Έτσι, την οπή μαγιά καίει η ζάχαρη, όχι την ξηρή. Οκ. Το μάθαμε και αυτό σήμερα. Το ξέραμε? Όχι. Εγώ δεν το ξέρα. Εγώ ξέρω ότι αυτά τα δύο δεν τα βάζουμε μαζί. Αλλά εσύ που έχεις κάνει το μάθημα για προχωρημένους και όχι για αρχάριους που είμαι εγώ, έτσι. Σου λέει όχι, γιατί σε ξέρει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όχι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και ένα από τα πιο βασικά υλικά αυτής της συνταγής είναι το ελαιόλαδο. Θέλουμε μπόλικο λαδάκι μέσα, Ελένη μου, για να μας έχει μια ωραία υφή και να μας βγει σχετικά σφιχτό το ζυμάρι. Μην φοβόσαστε ότι θα σας βγει ένα ζυμάρι πάρα πολύ αραίο. Αυτό θέλουμε. Οι τραβηχτές πίτες μάνης, σκέψου ότι είναι οι πίτες τις οποίες τραβάμε, γι' αυτό λέγονται και τραβηχτές. Οπότε θέλουμε να έχουμε ελαστικότητα στο ζυμαράκι μας. Το αφήνουμε εδώ πέρα και έχω έτοιμο φουσκωμένο, γιατί αυτό, Ελένη μου, πρέπει να το αφήσουμε για περίπου μία ωρίτσα να φουσκώσει. Οκ. Δώστε. Εντάξει, δεν το κάνω παραπάνω γιατί δεν θέλω τη φασαρία. Κατά τα άλλα, η Κένγκουτ όλα τα μπορεί. Ναι, αγάπη μου, έχεις δίκιο. Για να τα λέμε. Πες τα εσύ. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ λίγο μαζί μου το ζυμαράκι μας. Έχουμε ένα πάρα πολύ μαλακό ζυμάρι. Και βλέπουμε ότι έχει φουσκώσει, έχει γίνει μανιφίκ. Το κορίτσι μου μπαίνει. Έτσι. Είδωλο. Λοιπόν, τώρα. Σε λατρεύω, βρε άτιμη. Έρχομαι να σου κάνω αγκαλιές τρελές. Έτσι. Κι εγώ έτσι νιώθω. Θα σου βγάζω μεζεδάκι για τους καλεσμένους σου. Την επόμενη φορά που θα έρθω θέλω μεζέ και πέρα να τους έχεις στον αφρό. Πάμε να δούμε πώς συνεχίζουμε το ζυμάρι μας. Καταρχάς, ανάβουμε το λάδι, να δούμε λίγο το λαδάκι μας, παιδιά. Δεν μαγειρεύουμε, δεν τηγανίζουμε σε πάρα πολύ λάδι. Μαγειρεύουμε σε λάδι ίσα ίσα να καλύψει την επιφάνεια και λίγο παραπάνω. Με παρασέρνεις να πούμε, παρασέρνεις. Ναι, πες και εσύ πολύ, δεν σε ξέρω. Αφού με ξέρεις. Λοιπόν, και αφήνουμε σε μέτρια προς δυνατή φωτιά να ζεσταθεί το ηλιέλαιό μας. Ξαναλέω, δεν βάζουμε πολύ λαδάκι. Τώρα, θα πάρουμε το ζυμάρι μας.
περίπου 100 γραμμάρια το κάθε μπαλάκι μας. Και ως ήθιστε, τα περισσότερα ζυμάρια πώς τα ανοίγουμε? Με αλεύρι. Έλα όμως που αυτό το ζυμάρι δεν θα το ανοίξουμε με αλεύρι, θα το ανοίξουμε με λαδάκι. Ωραία, λοιπόν. Και γιατί, παιδιά, η Μάνη έχει πάρα πολλές ελιές. Οπότε γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούμε και πάρα πολύ ελαιόλαδο για αυτή τη συνταγή. Βάζουμε λίγο λαδάκι, όπως βλέπετε, στα χεράκια μας ή στην επιφάνεια εργασίας. Και εγώ έχω πλάστη, αλλά δεν χρειάζεται πλάστης. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Όσο μου το πιέζετε, αυτό ανοίγει. Αν θέλετε να το ανοίξετε ακόμα περισσότερο και να σας βγει λεπτό, όπως έχουμε εδώ πέρα, κοιτάξτε εδώ πόσο εύκολα ανοίγει με το λαδάκι μας. Δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Και κοιτάξτε εδώ, βλέπετε πόσο ωραίο και μεγάλο έχει γίνει. Κατευθείαν λοιπόν μέσα στο ηλιέλαιό μας. Το ηλιέλαιο δεν θέλουμε να καίει πάρα πολύ. Θα το πάω εγώ λίγο στο 12. Ο χρόνος που χρειάζεται για να τηγανιστεί εδώ πέρα είναι περίπου στα 3 με 4 λεπτάκια. Δεν θέλουμε να τηγανιστεί περισσότερο γιατί ρουφάει λάδι. Εγώ μπορώ να ρωτήσω κάτι πιο απλό? Παρακαλώ. Εγώ είδε σε ρώτησα, αυτή η πίτα αν έχει κάτι και μου λες όχι, είναι μόνο ζυμάρι. Ωραία. Αυτή η πίτα που έχει από πάνω το τυράκι και το μέλι, μάλιστα, μοιάζει με τη σφακιανή? Σωστό. Έχεις, με τα ξεροτίγανα. Μπράβο. Σκέψου ότι μοιάζει. Ακριβώς, πολύ ωραία η ερώτησή σου. Είναι σχεδόν ίδια. Πρέπει να ξέρουμε ότι οι παραδοσιακές συνταγές είναι επηρεασμένες από όλο τον τόπο της Ελλάδας. Οπότε ο κάθε τόπος φτιάχνει τη δική του εκδοχή για το εκάστοτε φαγητό. Τώρα, πολλοί τηλεθεατές θα αναρωτιούνται, ρε, είναι καλοκαίρι, δεν θέλω να το τηγανίσω, αν μπορεί να γίνει στο φούρνο. Για πιο υγιεινό. Οκ. Το ψήσει, να το κάνει υγιεινό. Ναι, να το βάλει στο φούρνο. Άμα δεν θέλει, τώρα αυτά εδώ τρώγονται έτσι, είναι νόστιμο. Αλλά το θέμα είναι ότι γίνεται στους 200 βαθμούς στον αέρα. Μπορείτε κάλλιστα, καλή μου κυρία, μας παρακολουθείτε τώρα και καλά κάνετε και μας παρακολουθείτε, για περίπου 10 λεπτάκια. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ πέρα, το γυρίζω εγώ λιγουλάκι. Θέλουμε να γυρίσει περίπου 2 φορές το γυρίζουμε. Και αν θέλουμε, μπορούμε και να το ανοίξουμε με το πυρουνάκι μας. Το αφήνω εγώ να τηγανιστεί εδώ πέρα και ακριβώς από πίσω έχω και τις έτοιμες να τις δει και ο κόσμος. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Έχει πάρει ένα ωραίο χρυσαφί χρωματάκι. Οι φουσκάλες τα βλέπετε τον αέρα. Ο αέρας αυτός είναι από το φούσκωμα που έχουμε δώσει μία ωρίτσα και έχει κρατήσει μέσα το ζυμάρι μας. Και μετά από εκεί και πέρα ο καθένας μπορεί να βάλει ό,τι θέλει. Λίγη φετούλα, να ψήσει σουβλάκια, να βάλει αλαντικά, να το έχει συνοδευτικό για dip. Ό,τι θέλει ο καθένας μπορεί να το κάνει δικό του. Είναι πανεύκολο, έχει 4 υλικά μόνο. Και κοιτάξτε, με 4 υλικά τι καταφέραμε να απλώσουμε στο τραπέζι. Δηλαδή στη Μάνη το βγάζουν με σουβλάκι. Με σουβλάκι, βέβαια. Πρώτη φορά το ακούω αυτό, δεν το ήξερα. Ναι. Με σουβλάκι και ένα κομμάτι γραβιέρα όπως έχουμε εμείς εκεί πέρα. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή στη Μάνη δεν έχουν την πίτα του σουβλακίου. Έχουν αυτήν την πίτα. Αν παραγγείλεις τραβηχτή, θα στη βγάλει έτσι. Ναι, αλλά δηλαδή. Άμα θα κάτσεις να φάσεις ένα παραδοσιακό μαγαζί, έτσι θα στο βγάλει? Όχι, το τυλιχτό θα το φάσεις με κανονική πίτα. Αυτή είναι η τραβηχτή πίτα που τη σερβίρουν έτσι. Το κατάλαβες? Ναι, δεν το ήξερα. Δηλαδή αυτό είναι κάτι που έμαθα σήμερα πρώτη μου φορά. Γι' αυτό με φωνάζεις, άλλωστε. Έχεις δίκιο. Για να σου. Ορίστε. Θέλεις? Θέλεις, Έλα, σε αφήνω στα χέρια του George και εγώ φεύγω να πάω να κάνω μια αγκαλιά, είναι ώρα για διαφημίσεις. Δεν θα προλάβω την αγκαλιά. Δεν την προλάβω, θα σας την αφήσω έκπληξη. Αλλά δεν θα σας αφήσω για έκπληξη αυτό που θα δούμε επίσης.